Το QJ Motor Ford 125N είναι ένα σκούτερ που θέτει νέες σταθερές στην Α1 κατηγορία. Εξοπλίζεται με έναν ισχυρό υγρόψυκτο κινητήρα απόδοσης 15 ύπων στα όρια της Α1 κατηγορίας, με 12 Nm ροπής και hybrid λειτουργία για σφέλτες εκκινήσεις. Διαθέτει σύστημα Start and Stop για αθόρυβη οδήγηση και εξοικονόμηση καυσίμου, ενώ χάρη στους τροχούς 15 ιντσών εμπρός και 14 πίσω, έχει και μια εξαιρετική ποιότητα κύλησης. Με το μεγάλο για την κατηγορία ρεζερβουάρ 11,7 λίτρων, η αυτονομία του ξεπερνάει άνετα τα 400 χιλιόμετρα, ενώ στον τεράστιο αποθηκευτικό του χώρο μπορείς να χωρέσεις άνετα δύο full face κράνη και άλλα αντικείμενα. Είναι ένα μοντέλο με σπορ καταβολές, δυναμική εμφάνιση και σύγχρονη τεχνολογία. Διαθέτει ηλεκτρικά ρυθμιζόμενη ζελατίνα, αισθητήρες πίεσης και θερμοκρασίας ελαστικών, full LED φωτισμό με DRL, μια μεγάλη TFT οθόνη με συνδεσιμότητα μέσω της εφαρμογής Carbit Ride, έχει επίσης turn-by-turn πλοήγηση και λειτουργία mirroring, ενώ υπάρχει διπλή θύρα φόρτισης USB Type-A και Type-C και κύλες κλείδωμα. Στα συστήματα ασφαλείας θα βρεις δικάναλο ABS, όπως επίσης και traction control, καθιστώντας το Ford 125N μία από τις καλύτερες επιλογές στα sport scooter της Α1 κατηγορίας. Βρείτε το στο κατάστημα Χαρίτος Moto Shop στη Λεωφόρο Βουλιαγμένης 271 στον Άγιο Δημήτριο.